Το Αλάρμ είναι μια σκηνική σύνθεση με αφορμή σπαράγματα από την αλληλογραφία της Ελισάβετ Πρώτης της Αγγλίας και της Μαρίας Στιούαρτ της Σκωτίας. Φωτίζει την παράδοξη σχέση αγάπης-μίσους μεταξύ των δύο πανίσχυρων βασιλισσών και την ολέθρια σύγκρουσή τους, που κατέληξε στην εκτέλεση της Μαρίας Στιούαρτ μετά από 40 χρόνια φυλακής με την κατηγορία της ασχάτης προδοσίας. Τα δύο γυναικεία ιστορικά πρόσωπα που στην πραγματικότητα δεν συναντήθηκαν ποτέ βρίσκονται αντιμέτωπα στη σκηνή του θεάτρου, απολιθώματα ενός παρελθόντος και διαχρονικά σύμβολα που εκφράζουν τη διαφθορά και την ίντριγα της εξουσίας, την επιθετικότητα και τη βιαιότητα. Η Ελισάβετ υπερέχει, η Μαρία Στιούαρτ είναι υποτελής. Η υποτελής ενοχοποιεί την ξαδέρφη της, η οποία υποκρίνεται ότι ενοχοποιείται. Είναι ο θρίαμβος του ψεύδους, που όμως αποτελεί βασικότατη αλήθεια του θεάτρου. Η Ελισάβετ, Σοφία Χιλ,